παρατηρηθεί και στο παρελθόν να επανασυνδέσει παράνομα το ρεύμα. Θα δώσω το λόγο αρχικά, Γιώργο, στον κύριο Μπακέλα, που είναι ο συνήγορος, ο οποίος είχε ενημερωθεί και για το θάνατο. Καλημέρα σας, κύριε Μπακέλα, καλημέρα σας. Καλημέρα, κύριε Παπαδάκη, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Για να γίνει κατανοητό λοιπόν το θέμα, ο πελάτης σας, ο Μακαρίτης, του έχει ασκηθεί δίωξη. Φτάνει η ώρα που θα πρέπει να έχουμε το δικαστήριο. Εκδικαστή υπόθεση. Εκφωνείτε το όνομά του και πηγαίνετε στην έδρα και τη λέτε εσείς. Εγώ πήγα λοιπόν στην έδρα προχθές και είπα το εξής. Κύριε Πρόεδρε, ζητάω την αναβολή, γιατί πληροφορήθηκα, πράγμα που δεν γνώριζα, ότι ο πελάτης μου, ο κατηγορούμενος, έχει πεθάνει. Και επειδή δεν κατέστη δυνατόν να προσκομίσω σήμερα τη ληξιαρχική πράξη θανάτου, παρακαλώ, αναβάλλετε την υπόθεση, ώστε στην δικάσιμο που θα ορίσετε να προσκομίσω τη ληξιαρχική πράξη θανάτου, ώστε το δικαστήριό σας να προχωρήσει στην κατάργηση της δίκης. Τι αποφάσισε? Το δικαστήριο, με ένα περίεργο σκεπτικό, που μάλλον δεν υπήρχε σκεπτικό, ο πρόεδρος του μονομελούς πλημελιού δικείου μου είπε ότι δεν είναι λόγος αναβολής. Θάνατος. Δεν είναι λόγος αναβολής ο θάνατος. Ναι. Του κατηγορουμένου. Δεν ήταν του μάρτυρα. Ήταν ο κατηγορούμενος. Αφού ήταν νεκρός. Δηλαδή τώρα πώς θα το επιβεβαιώσει. Η αλήθεια είναι. Πρέπει να επικοινωνήσουμε με τον Άγιο Πέτρο. Γιατί εγώ πιστεύω ότι αυτός ο άνθρωπος, άνεργος και με τρία παιδιά, στον παράδεισο πήγε. Δεν πήγε στην κόλαση. Ενώ κάποιοι άλλοι, χωρίς παιδιά και με πολλά λεφτά που έχουν πάει, απολαμβάνουν ακόμα και στην κόλαση τα προνόμια της κόλασης. Κύριε Παπαδάκη, δεν διαφωνήσω επί της ουσίας, γιατί ο συγκεκριμένος κατηγορούμενος ήταν πατέρας τριών παιδιών ανηλίκων. Απλά να τελειώσω μόνο ως προς το ζήτημα που με ρωτήσετε. Εξεπλάγει από τη θέση αυτή του Προέδρου. 46 χρονών άνθρωπος. 25 χρόνια δεν το έχω ξανααντιμετωπίσει. Αυτό έφυγα και στο μεσημέρι, πηγαίνοντας στη γραμματεία της έδρας, διαπίστωσα ότι το δικαστήριο είχε προχωρήσει στην εκδίκαση της υπόθεσης και τον είχε καταδικάσει σε 6 μήνες με τριετή αναστολή. Μισό λεπτό, Αλεξάνδρα μου. Τα έξοδα της δίκης στον κατηγορούμενο. Θα σας άκουσα, κύριε Παπαδάκη. Τα έξοδα της δίκης στον κατηγορούμενο, στον νεκρό. Όπως γίνεται συνήθως. Άρα λοιπόν, προσέξτε, γιατί εδώ είναι το ζουμί. Άρα λοιπόν, στα παιδιά και στη γυναίκα του συγχωρεμένου, του άνεργου, πάει υποχρέωση να πληρώσουν τα έξοδα της δίκης για τον νεκρό πατέρα και σύζυγο. Έχω δίκιο? Όχι, κύριε Παπαδάκη, γιατί οι ποινικές καταδίκες, ό,τι αντιστοιχεί στις ποινικές καταδίκες, δεν μεταφέρονται στο συγγενή. Α, ευτυχώς. Ευτυχώς. Να μιλήσουμε όμως, Γιώργο, λίγο για αυτό το 46. Τι ήταν αυτός ο άνθρωπος, να μας πει, ναι, βεβαίως, να μας πει. Κοντά μας, τον κύριο Σάβα Πασχαλίδη. Ο άνθρωπος αυτός ήταν ένας εκ των οποίων που έκανε την επανασύνδεση παράνομα της ηλεκτροδότησης στο σπίτι. Κύριε Πασχαλίδη, για μιλήστε μας για το Μακαρίτη. Εμείς κάναμε το αυτονόητο, κύριε Παπαδάκη. Βέβαια. Σε ανθρώπους εξαθλιωμένους, το κίνημά μας δημιουργήθηκε να προστατεύει τέτοιους ανθρώπους που θα έπρεπε να τα κάνει το κοινωνικό κράτος. Θα έπρεπε να προστατεύονται οι άνθρωποι και με βάση το Σύνταγμά μας, με όλες τις αναφορές που κάνει για την προστασία του ανθρώπου και των ανήλικων παιδιών. Εμείς τρομάξαμε με αυτό. Ειδοποιηθήκαμε από κάποιους γείτονες ότι υπάρχουν τρία παιδάκια μέσα στο κρύο, χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα, χωρίς στοιχειώδη. Τι ηλικία είχε ο πατέρας μέσα στο σπίτι. Τι ηλικία είχε αυτός ο άνθρωπος? Αυτός ο άνθρωπος ήταν 46 χρονών. Οπότε καταλαβαίνετε, τα παιδιά. Άνεργος μακροχρόνια. 46 χρονών. Δεν ξέρω. Γιώργο, το σημαντικότερο. Ναι. Κύριε Παπαδάκη, δεν ήθελε να του πηγαίνουν φαγητό. Κάντε κάτι να βρω καμιά δουλειά. Αυτό μας έλεγε κάθε τόσο. Μας έλεγε, κάντε κάτι να βρούμε, να βρω καμιά δουλειά. Και αυτός ο άνθρωπος. Η έλλειψη των κοινωνικών υπηρεσιών από τους Δήμους και το κράτος. Δυστυχώς, αυτή θα έπρεπε να ήταν μπροστά σε κάποιον. Ποιος ξέρει, και δεν άντεξε ο άνθρωπος. Δεν άντεξε την πίεση. Δεν άντεξε την πίεση αυτός ο άνθρωπος και έφυγε από αυτό. Κύριε Παπαδάκη, αν μου επιτρέψετε, για την ουσία της υπόθεσης, μάλλον για τη στάση που κράτησε η ΔΕΗ πριν από ένα χρόνο, είναι χαρακτηριστικό ότι ήρθε ο μάρτυρας υπάλληλος της ΔΕΗ για να δηλώσει στο δικαστήριο ότι για μια μέρα ρευματοκλοπής, προσέξτε, η κατηγορία που αφορούσε τον κύριο Ψαθά,
τον 46χρονο ήταν ότι έκλεψε ρεύμα από τη ΔΕΗ. Εγώ θα τρελαθώ. Για μια ημέρα. Εγώ θα τρελαθώ όμως, αγαπητά κύριε Μπακέλα, ξέρετε εσείς είσαστε εξοικειωμένος και από αυτά τα ζητήματα. Θα τρελαθώ. Δηλαδή, έχετε πάει στο δικαστήριο, τους λέτε ότι αυτός ο 46χρονος, μακροχρόνια άνεργος, με τρία ανήλικα μωρά, με γυναίκα χείρα, πέθανε ρε παιδιά αυτός ο άνθρωπος, και εκεί γίνεται κανονικά διαδικασία και έχουν το μάρτυρα από τη ΔΕΗ που αρχίζει και λέει πόσο έκλεψε μέσα σε μια μέρα το ρεύμα. Κοιτάξτε, όχι, άλλο πράγμα θέλω να πω, ότι εγώ από τη στιγμή που το δικαστήριο απέρριψε το αίτημα της αναβολής, έφυγα. Ναι, γινόταν όμως κανονικά. Είναι... Η δίκη γινόταν κανονικά. Μα δικάστηκε ένας άνθρωπος που ζωνάει στη ζωή. Βεβαίως. Η δίκη προφανώς μετά έγινε κανονικά. Βέβαια, αυτό θέλω να σας πω. Να επισημάνω. Να επισημάνω. Μα αυτό, το ξέρετε, σας λέω, το οξύμορο είναι αυτό. Που βγήκε απόφαση. Κύριε Παπαδάκη, να επισημάνω το εξής, ότι ήρθε ο υπάλληλος της ΔΕΗ σε προηγούμενες δίκες και δήλωσε ότι δήθεν η κατανάλωση που αντιστοιχούσε στην. Κύριε Μπακέλα, μένετε στο διαδικαστικό. Εσείς εδώ πέρα ο Γιώργος μένει στο ουσιαστικό. Εσείς μένετε στο διαδικαστικό. Έχει δίκιο. Ναι, να σου πει και την ευχαριστία. Βεβαίως. Κύριε. Τώρα διαγράφεται η ποινή αυτή. Τώρα αυτή η ποινή διαγράφεται εφόσον του πήγαν. Αυτό θα πρέπει να το ερευνήσουν οι δικαστικές αρχές. Εμένα θα μου επιτρέψετε, κύριε Παπαδάκη. Όχι, μα είναι ένα θέμα γιατί νομίζω ότι στα χρονικά πρώτη φορά συμβαίνει. Εγώ δεν έχω ακούσει να επιβάλλεται ποινή σε μένα. Ναι, είναι προφανές και εγώ σας είπα ότι 25 χρόνια δικηγόρος, πρώτη φορά το έχω αντιμετωπίσει. Εκείνο που ήθελα εγώ να επισημάνω. Είναι, ναι, αυτό που είπατε για τον υπάλληλο της ΔΕΗ. Όχι για τον υπάλληλο. Ναι. Πάντως το θέμα είναι ο νεκρός. Ναι. Τώρα έχουμε και επιστροφές και δεν μπορούμε να πούμε αυτό. Και εμείς δεν ακούμε. Θέλω να πω το εξής. Ότι δεν ήρθε και δήλωσε ο υπάλληλος ότι. Η ρευματοκροπή μια ημέρα αντιστοιχεί σε κατανάλωση 150 ευρώ. Έγινε θόρυβος μες στο δικαστήριο, αντιδράσαν όλοι οι παράγοντες για μια 50 ευρώ. Από αυτό πήγε ο άνθρωπος. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Επιστρέφουμε εδώ στο